σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Λοιπόν, Dream Theater, υπερβολικά αγαπημένο μου group, ένα συγκρότημα ορχήστρα, ένα συγκρότημα με καταπληκτικούς μουσικούς της τάξης της, είτε όσοι είναι τώρα στην μπάντα, είτε όσοι πέρασαν κατά καιρούς από αυτήν. Είναι από τους πρωτοπόρους της progressive metal, η μουσική τους είναι βασισμένη στην πολυπλοκότητα των Yes, στην δεξιοτεχνία των Rush και στο heaviness του ήχου των Iron Maiden και των Metallica. Οι Dream Theater δημιουργήθηκαν το 1985 στο Long Island της Νέας Υόρκης από το τρίο John Petrucci στην κιθάρα, John Myung στο μπάσο και Mike Portnoy στα drums, οι οποίοι ήταν συμφοιτητές και μάλιστα είχαν πάρει και υποτροφία για το φημισμένο Berklee University of Music στη Βοστόνη της Μασαχουσέτης, και οι οποίοι βέβαια μοιραζόντουσαν την ίδια αγάπη για τα προαναφερθέντα σχήματα που είπαμε. Για κάποιους η Dream Theater είναι super group, για κάποιους είναι υπερβολικά φλίαροι, προφανώς για κάποιους άλλους είναι εντελώς αδιάφοροι. Τους έχω δει και έχω ακούσει 2 φορές live, μία σε μια καταπληκτική συναυλία στο Terra Vibe της Μαλακάσας κάπου στις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας και άλλη μία σε μια συναυλία που όσοι φίλοι και γνωστοί είχαμε πάει παρέα δεν θέλουν καν να θυμούνται εκείνη την ημέρα, στο κλειστοφοβικό Gazi Music Hall. Μια τελευταία κουβέντα για τον τραγουδιστή του group πριν ξεκινήσω δηλαδή στην παρουσίαση των albums, για τον James Labrie, ο οποίος έχει φάει, από ό,τι έχω καταλάβει, τρελό κράξιμο από αρκετούς fans ή μη του group. Προσωπικά λατρεύω υπερβολικά τη φωνή του και δεν μπορώ να φανταστώ τα τραγούδια των Dream Theater με κάποιον άλλο τραγουδιστή. 15 studio albums, όλα τεράστια σε διάρκεια, χορταστικότατα, και ξεκινάω ευθύς αμέσως με το... When Dream and Day Unite του 1989, το ντεμπούτο άλμπουμ των Dream Theater και μοναδικό με τραγουδιστή τον Charlie Dominici. Οι Dream Theater ήξεραν από την αρχή σε ποια μουσικά καλούπια ήθελαν να κινηθούν, αυτά του λεγόμενου progressive metal, με χαρακτηριστικά τις πολύπλοκες και τεράστιες σε διάρκεια συνθέσεις, με τις εναλλαγές ενδιάμεσα στα τραγούδια. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά είναι παρόντα σε αυτό εδώ το άλμπουμ, στο ντεμπούτο τους άλμπουμ, το οποίο βέβαια δεν είναι καθόλου κακό, αλλά τώρα θέλεις λόγω του ότι οι περισσότερες συνθέσεις δεν είναι και κάτι το συγκλονιστικό, θες και λόγω του ότι ο ήχος τους ακόμη είναι σχετικά άγουρος και ότι οι άνθρωποι ψαχνόντουσαν ακόμη, θες και του ότι ο Charlie Dominici δεν είναι και ο καλύτερος τραγουδιστής της rock, δεν είναι και τυχαίο που το διαμάντι του άλμπουμ είναι το instrumental, το The It's a Jam. Φυσικά υπάρχει και το Status Seeker που είναι ένα καταπληκτικό κομμάτι, αλλά για όλους τους παραπάνω λόγους θα το επέλεγα με σχετική ευκολία ως το πιο μη αντιπροσωπευτικό τους άλμπουμ. Όταν αποφασίζεις να βαφτίσεις το 12ο άλμπουμ του group με το όνομα του συγκροτήματος, σημαίνει ότι προσπαθείς να κάνεις μια καινούρια αρχή. Δηλαδή ότι θα παρουσιάσεις ένα εγχείρημα στο οποίο θα συμπεριλάβεις ό,τι είναι Dream Theater έως τότε, συν κάτι νέο. Εδώ και 10 χρόνια που έχει κυκλοφορήσει αυτό το άλμπουμ, κάθε φορά που το ακούω καταλήγω πάντα στο ίδιο συμπέρασμα. Ότι είναι μεν ένα τετριμένα καλό Dream Theater album, όμως δεν είναι αυτό που όφιλε να είναι ώστε να σηματοδοτήσει αυτή την καινούργια αρχή την οποία ευαγγελίζεται. Χωρίς να σημαίνει ότι τα τραγούδια του album δεν είναι καλά, απλά είναι πράγματα τα οποία είναι χιλιοακουσμένα. Όπως έχει αποφασίσει και η πλειοψηφία των κριτικών του progarchives.com, είναι ένα good but not essential album, κάτι στο οποίο συμφωνώ απόλυτα, και για ένα group του αναστήματος των Dream Theater που στο παρελθόν έχει δώσει ογκόληθους και άλμπουμ αναφοράς της progressive metal φιλοσοφίας, για μένα το συγκεκριμένο άλμπουμ αποτυγχάνει να σηματοδοτήσει μια καινούργια αρχή για το group. Παρ' όλα αυτά, το The Bigger Picture είναι ένα καταπληκτικό κομμάτι.
The Astonishing του 2016, το δεύτερο concept album των Dream Theater, βασισμένο σε μια πολύ φιλόδοξη ιδέα του John Petrucci, η οποία θα μπορούσε άνετα να γίνει μια σειρά στο Netflix ή μια κινηματογραφική ταινία ή μια rock όπερα ή ακόμη και βιντεοπαιχνίδι. Ήδη έχει γίνει βιβλίο, οπότε μην εκπλαγείς αν κάποια στιγμή το δεις να παίρνει το δρόμο του και για κάποια άλλη πλατφόρμα. Το The Astonishing είναι κατά κάποιο τρόπο ένα εφιαλτικό σενάριο που διαδραματίζεται σε μια φουτουριστική και δυστοπική κοινωνία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, που ο κόσμος δεν ενδιαφέρεται πλέον για τη μουσική, η οποία παράγεται πλέον από κάποια noise machines, τα λεγόμενα Nomax, και όχι πλέον από ανθρώπους. Ο Πετρούτσι μαζί με τον Jordan Rudess έχουν γράψει όλη τη μουσική για το άλμπουμ και με τη βοήθεια του πολύ έμπειρου soundtrackista David Campbell, ο οποίος όπου χρειάστηκε έκανε την επέμβασή του για να προσθέσει ορχιστρικά, χοροδιακά ή διάφορα άλλα στοιχεία στο όλο έργο. Επίσης ο James Labrie έχει κάνει καταπληκτική δουλειά στο άλμπουμ, γιατί υποτίθεται ότι τραγουδάει για πολλούς διαφορετικούς χαρακτήρες, ή τουλάχιστον προσπαθεί ο άνθρωπος. Υπό συνθήκες και κατά αντιστοιχεία θα μπορούσε να γίνει το The Wall ή το Tommy των Dream Theater, και αυτό γιατί ενσωματώνει και αρκετά στοιχεία soundtrack μέσα του, δηλαδή κάποια θέματα και κάποια μοτίβα εμφανίζονται σε διάφορα σημεία μέσα στο έργο. Τώρα αν για κάποιον όλα τα προηγούμενα είναι ψηλά γράμματα, ίσως το μόνο που μπορεί να βρει μέσα στο The Astonishing είναι κάποια πολύ καλά τραγουδάκια όπως τα 3 Days, A Life Left Behind και The Gift of Music, και το πιο μεγάλο πρόβλημα βέβαια του The Astonishing είναι ότι είναι τεράστιο σε διάρκεια, διαρκεί κοντά στα 130 λεπτά, πραγματικά απαγορευτικό ποσό για ένα σύγχρονο μουσικό έργο. A View from the Top of the World του 2021, και τώρα καταλαβαίνω ότι μπορεί να στεναχωρήσω τη φίλη μου την Οφιλία που έχει σε πολύ μεγάλη εκτίμηση αυτό το άλμπουμ, αλλά sorry, είναι ένα άλμπουμ που εκτιμάω πάρα πολύ, αλλά δεν με τραβάει να το βάλω, να το ακούσω και να το ακούσω και να το ακούσω ξανά και ξανά. Καταλαβαίνω ότι είναι ένα άλμπουμ που στήθηκε εξ αποστάσεως από τους Dream Theater, γιατί ηχογραφήθηκε κατά τη διάρκεια του COVID. Καταλαβαίνω τις αγωνίες τους και τους φόβους τους για το πού θα οδηγηθεί η ανθρωπότητα μετά από όλα αυτά. Μπράβο τους που καταφέρνουν και κρατάνε την επαφή τους με τους fans τους και το κοινό τους, κυκλοφορώντας άλμπουμ σχεδόν κάθε 2 ή 3 χρόνια. Επίσης μπράβο τους που γράφουν όμορφους, θετικούς και ανθρώπινους στίχους για το να αγκαλιάσουμε τον συνάνθρωπό μας, για να καταπολεμάμε τους φόβους μας και όλα αυτά τα πάρα πολύ όμορφα και θετικά. Και ξαναλέω, είναι το δίχως άλλο ένα πραγματικά decent album. Σε σημεία βέβαια εμένα μου φαίνεται ότι είναι υπερβολικά πομπόδες. Τα Answering the Call είναι ένα πάρα πολύ καλό κομμάτι. Το The Alien επίσης, το single του album, είναι αξιοπρεπέστατο. Όλα τα υπόλοιπα είναι τετριμένα πολύ καλά Dream Theater τραγούδια. Distance Over Time του 2019, μετά το προς το παρόν αποτυχημένο εγχείρημα του The Astonishing, και λέω προς το παρόν γιατί προς το παρόν έχει γίνει μόνο βιβλίο, οι Dream Theater έδωσαν το Distance Over Time, το οποίο είναι ένα τετριμένα πολύ καλό Dream Theater album με κάπως ασυνήθιστη δομή βέβαια, γιατί παραδόξως κανένα από τα τραγούδια του δεν ξεπερνάει τα 8-9 λεπτά και μάλιστα είναι και σχετικά μικρότερο σε διάρκεια σε σχέση με τα άλλα albums, δηλαδή κρατάει μόνο γύρω στη 1 ωρίτσα. Barstool Warrior και Fall Into The Light, τα δύο εκπληκτικά κομμάτια του album. Το τελευταίο με συγκλονιστικό μάλιστα solo στην κιθάρα από τον John Petrucci. Από κοντά ακολουθούν και τα Untethered Angel, Paralyzed, το S2N και το At Wit's End, ενώ όλα τα υπόλοιπα βρίσκονται πραγματικά σε πάρα πολύ ικανοποιητικό επίπεδο, δεν υστερεί κανένα.
Το Systematic Chaos του 2007 είναι ένα πολύ καλό Dream Theater album, στο οποίο δεν υπάρχει κάτι που να μπορεί να σε απογοητεύσει ιδιαίτερα, αλλά δεν υπάρχει και κάτι για να σε απογειώσει, και που σε σχέση με τα 4-5 προηγούμενα albums τους είναι τουλάχιστον 2 με 3 σκαλοπάτια πιο κάτω. Τα In the Presence of Enemies Part 1 and 2 που ανοίγουν και κλείνουν το album ως άλλα Sign on You Crazy Diamond ανοίγουν και κλείνουν αρκετά εκφραστικά και δυναμικά το album. Τα Forsaken και Constant Motion είναι 2 καλούτσικα singles. Το καλύτερο κομμάτι του album όμως είναι το Repentance, ένα τραγούδι που έγραψε ο Mike Portnoy, και είναι από αυτά τα τραγούδια, ένα από αυτά τα εξαιρετικά κομμάτια που έχει γράψει για τη γνωστή εξάρτησή του από το αλκοόλ, και μάλιστα για τις ανάγκες του συγκεκριμένου κόνσεπτ είχε καλέσει και ένα σωρό άλλους επώνυμους αλκοολικούς κολλητούς του για να εκφράσουν και αυτοί τη συγγνώμη τους σε οικία τους πρόσωπα που τους είχαν φερθεί κάπως άσχημα, ας το πούμε, υπό την επίρρεια αυτής της κακιάς συνήθειας. Το The Dark Eternal Night είναι ένα classic Dream Theater τραγούδι, ενώ το Ministry of Souls είναι ένα από τα πιο μονότονα 15 λεπτά τραγούδια τους. A Dramatic Turn of Events του 2011, πρώτο άλμπουμ της post-Portnoy εποχής, και μετά από μια εξαντλητική οντισιόν που υπάρχει σε bonus disc στο δεύτερο συντάκι της συγκεκριμένης έκδοσης που έχω, το group προσέλαβε τον Mike Mangini για να καθίσει πίσω από το απαιτητικότατο και τεράστιο drum set της μπάντας. Μετά την εκοφαντική λοιπόν αποχώρηση του ιδρυτικού μέλους του Mike Portnoy, οι Dream Theater μάζεψαν γρήγορα τα κομμάτια τους. Ο John Petrucci είναι πλέον το απόλυτο αφεντικό στην μπάντα, είναι αυτός που έχει γράψει όλους τους στίχους του άλμπουμ, και μαζί με τον Jordan Rudess είναι οι δυο τους που έχουν γράψει και σχεδόν ολόκληρο το άλμπουμ. Επίσης οι Labrie και Myung συμμετέχουν και αυτοί λίγο στο συνθετικό κομμάτι, πράγμα το οποίο πολύ σπάνια γινόταν στα προηγούμενα άλμπουμς. Οπότε με αυτά και με αυτά οι Dream Theater παρουσιάζουν ένα σε γενικές γραμμές πάρα πολύ καλό άλμπουμ, με τα On the Backs of Angels και Build Me Up, Break Me Down, Bridges in the Sky να είναι φοβερά κομμάτια. Σε απόσταση αναπνοής να ακολουθούν και τα This is the Life, Breaking All Illusions και Beneath the Surface. Το Lost Not Forgotten είναι αρκετά πιο πειραματικό, Lost Not Forgotten, που έγινε όμως ο τίτλος μιας πολύ μεγάλης σειράς επίσημων bootlegs που κυκλοφόρησε η μπάντα. Λοιπόν, το παρασκήνιο πίσω από το Falling into Infinity είναι ότι εκείνη την εποχή η δισκογραφική των Dream Theater, η Atco Records των Ηνωμένων Πολιτειών βέβαια, εξαγοραζόταν από την πολυεθνική Warner Music Group. Οι άνθρωποι της οποίας δεν είχαν ιδέα ποιοι ήταν οι Dream Theater, και το μόνο που ζητούσαν από αυτούς στο καινούργιο τους άλμπουμ ήταν hits, hits, hits. Οπότε και οι ήρωές μας προσπάθησαν να γράψουν ένα άλμπουμ στο οποίο πρωτίστως θα ικανοποιούσαν τα καινούργια τους αφεντικά παρά τους ίδιους τους εαυτούς και τους fans τους. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά όμως ότι όταν κάποια πράγματα γίνονται κάτω από τέτοιες συνθήκες, τις περισσότερες φορές δεν βγαίνουν και τα καλύτερα των αποτελεσμάτων. Προσωπικά βέβαια θεωρώ το Falling into Infinity ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ με πάρα πολύ καλά hard rock κομμάτια μέσα, όπως τα You Not Me και Burning My Soul, με κάποια πολύ όμορφα ατμοσφαιρικά κομμάτια όπως τα Peruvian Skies, Hollow Years και Anna Lee, με πολύ ενδιαφέροντα instrumental περάσματα όπως το Hell's Kitchen, ενώ τα μεγαλύτερα σε διάρκεια κομμάτια του άλμπουμ, τα Lines in the Sand και Trail of Tears, πραγματικά τα απολαμβάνω καθ' όλη τη διάρκεια των 12-13 λεπτών που διαρκούν. Και γενικά, παρότι είναι ένα τεράστιο σε διάρκεια άλμπουμ, όπως τα περισσότερα βέβαια των Dream Theater, θεωρώ ότι έχει ελάχιστες αδύναμες στιγμές, έως καθόλου δηλαδή, καθώς επίσης είναι και η μοναδική συμμετοχή σε LP των Dream Theater του πληκτρά Derek Serenian, ο οποίος μπλέκει πολύ όμορφα κάποια έτσι jazz fusion με hard rock κομμάτια σε κάμποσα από τα τραγούδια του άλμπουμ, με πολύ ενδιαφέρον αποτέλεσμα.
Train of Thought του 2003. Εκείνη την περίοδο οι Dream Theater πέρναγαν μια πολύ heavy metal φάση. Ένα χρόνο πιο πριν είχαν παίξει live και είχαν ηχογραφήσει κιόλας και ως επίσημα bootlegs τα The Number of the Beast των Iron Maiden και το Master of Puppets των Metallica. Και αν θυμάμαι και καλά πρέπει να είχαν παίξει και το Made in Japan των Deep Purple. Οπότε και το Train of Thought ας το πούμε ότι ακολουθεί αυτή τη γραμμή. Είναι δηλαδή αρκετά πιο metal και λιγότερο progressive. Είναι ένα πολύ καλό άλμπουμ μεν, αλλά από τα κάπως δύσκολα τους. Και μόνο η δομή του μερικές φορές και εμένα με τρομάζει όταν το βάζω να τα ακούσω. 7 κομμάτια συνολικά στο άλμπουμ, τα 5 διαρκούν πάνω από 10 λεπτά. Κάποια sections των This Dying Soul, Endless Sacrifice και In the Name of God είναι πραγματικά εξαιρετικά ευρηματικά και απολαυστικά, ενώ κάποια sections τους τα κάνουν να ακούγονται πραγματικά ατελείωτα και δυσβάσταχτα. Ως εκ τούτου θεωρώ καλύτερο κομμάτι του άλμπουμ το εναρκτήριο κομμάτι, το Just As I Am, κομμάτι με το οποίο είχαν ξεκινήσει και την τελευταία συναυλία που είχαν δώσει εδώ στην Αθήνα στο Gazi Music Hall. Το instrumental Stream of Consciousness είναι πραγματικά καταπληκτικό, ενώ το Honor Thy Father είναι ένα συγκλονιστικό κομμάτι. Ένα τραγούδι μίσους όπως το έχει περιγράψει και ο Mike Portnoy, το οποίο το έγραψε για τον Πατριώτη. Dark Clouds and Silver Lining του 2009, το τελευταίο άλμπουμ της κλασικής ας το πούμε περίοδου, μιας και είναι το τελευταίο στο οποίο εμφανίζεται το ιδρυτικό μέλος του group, ο drummer Mike Portnoy. Ο ίδιος ζήτησε να κάνει ένα διάλειμμα από τις υποχρεώσεις του από τους Dream Theater, να το παγώσουν κάπως το project. Τα άλλα παιδιά δεν το δέχτηκαν και του έδειξαν την πόρτα της εξόδου, ανοίγοντάς την παράλληλα για τον Mike Mangini, τον από τότε και μετά drummer του group. Ήταν στα πλαίσια της περιοδίας που ακολούθησε το Black Clouds and Silver Lining, που μας είχαν επισκεφθεί στη χώρα μας για μία και μοναδική συναυλία τον Αύγουστο του 2011. Το Black Clouds είναι άλλο ένα εξαιρετικό άλμπουμ της μπάντας με αιχμή του δόρατο στο σχεδόν 20 λεπτό The Count of Tuscany, ένα συγκλονιστικό κομμάτι που μάλιστα το είχαν εκτελέσει και ονειρικά στην εν λόγω συναυλία για την οποία είπαμε πιο πριν. Κατά τα άλλα, το A Nightmare to Remember είναι το κομμάτι που ξεκινάει το άλμπουμ, είναι ένα 16 λεπτό χαοτικό κομμάτι με υπερβολικά πολλές εναλλαγές στους ρυθμούς που αλλού ξεκινάνε, αλλού το πάνε και αλλού τελικά το καταλήγουν, με κάποια παρανοϊκά solo στην κιθάρα από τον Petrucci. Τα The Sutter Fortress και The Best of Times είναι δύο καταπληκτικά κομμάτια, ενώ κάπως πιο μέτριο και αμήχανο είναι το πολύ πιο σκοτεινό Weather. Το Awake του 1994 είναι το τρίτο άλμπουμ του group και είναι ένα αρκετά πειραματικό και πολυεπίπεδο έργο. Είναι μια εντυπωσιακή συνέχεια του προηγούμενου του εξαιρετικού Images and Words, καθώς προσεγγίζει και λίγο διαφορετικά την progressive metal φιλοσοφία. Σε σχέση με τον προκάτοχό του είναι αρκετά πιο heavy και aggressive και θα έλεγα και πολύ πιο σκοτεινό και πιο εκφραστικό. Και σαν άλμπουμ στην ολότητά του είναι εξαιρετικό και έχει και κάποια πολύ δυνατά hooks όπως τα 6 O'Clock, Caught in a Web και Lie. Έχει ένα εξαιρετικό instrumental πέρασμα το Erotomania. Έχει κάποια εξαιρετικά deep cuts όπως τα Innocence Faded και The Mirror και υπάρχει και το The Silent Man, βέβαια αυτό το καταπληκτικό, ατμοσφαιρικό και ακουστικό κομμάτι. Δεν έχω σε τίποτα να παραπονεθώ για το Awake, είναι ένα εξαιρετικό progressive metal album των 90s. Ένα στοιχείο που στις αρχές κάπως με ξένιζε ήταν το μέταλλο που έδινε στη φωνή του ο James Labrie, ένα μέταλλο που τότε θεωρούσα ότι δεν το είχε, αλλά με το πέρασμα του χρόνου όχι απλά το συνήθισα, μου αρέσει και πάρα πολύ μάλιστα. Ένα άλμπουμ που κυκλοφόρησε εν μέσω ιστερίας του grunge κινήματος, ελάχιστοι του είχαν δώσει σημασία τότε, αλλά όσο περνάει ο καιρός και η progressive rock είναι αυτή που φαίνεται να επιβιώνει περισσότερο σε βάθος χρόνου, το Awake παίρνει το αίμα του πίσω και την ανάλογη προσοχή που του αξίζει. Δεν χρειάζεται να πω εγώ βέβαια ότι το Images and Words του 1992, το sophomore album των Dream Theater, είναι ένα καταπληκτικό album. Ίσως οι περισσότεροι από τους οπαδούς του group να το έχουν μάλιστα και στην κορυφή των προτιμήσεών τους.
Πρώτο άλμπουμ με τον από τότε και μετά μόνιμο τραγουδιστή του group, τον James Labrie. Άλμπουμ στο οποίο υπάρχουν κάποια από τα all time greatest hits του group, όπως τα Pull Me Under, το Take the Time, το Another Day βέβαια, στο οποίο παίζει σαξόφωνο Jay Beckenstein, τον Spyro Gyra, και δίνει και αυτό στην πολύ όμορφη progressive νότα του, ενώ από όλα τα υπόλοιπα ξεχωρίζω ιδιαίτερα το Learning to Live, το συγκλονιστικό αυτό κομμάτι που κλείνει το άλμπουμ. Ακλώνει το starting point βέβαια για κάποιον επίδοξο φαν που θέλει να εισχωρήσει στις μουσικές του group. Ήταν και το εμπορικό τους breakthrough τότε πίσω στα 1992. Πούλησε γύρω στις 600.000 κομμάτια. Είναι το άλμπουμ ενός συγκροτήματος που καταλαβαίνεις ότι κάτι πολύ μεγάλο γεννιέται. Απ' την άλλη βέβαια, καθαρά συνθετικά και από άποψη ενορχιστρώσεων, προσωπικά βρίσκω ότι είναι ακόμη λίγο σχετικά άγουρο και αρκετά πομπόδες. Γι' αυτό και το τοποθετώ σε σχετικά χαμηλότερη θέση σε σχέση με κάποια άλλα που μου αρέσουν λίγο περισσότερο. Octavarium του 2005 είναι το 8ο άλμπουμ των Dream Theater και το concept γύρω από αυτό είναι το νούμερο 8. Τεχνικά θέματα γύρω από τη μουσική κάνουν αναφορές στο νούμερο 8 με διάφορους τρόπους, που εμείς όμως οι άσχετοι με τη μουσική δεν μπορούμε να συλλάβουμε. Μιλώντας προσωπικά βέβαια και θεωρώντας τον εαυτό μου κατά κάποιο τρόπο έμπειρο ακροατή, θεωρώ το Octavarium ένα καταπληκτικό άλμπουμ. Έχει μέσα καταπληκτικά κομμάτια όπως το The Root of All Evil, το The Answer Lies Within, την power ballada το άλμπουμ, το εκρηκτικό These Walls και το I Walk Beside You, που θα μπορούσαν να γίνουν δύο από τα μεγαλύτερα hits της μπάντας. Το Panic Attack είναι ένα από τα πιο thrash τραγούδια των Dream Theater. Το Never Enough που γράφτηκε και καλά για κάποιους αχάριστους θαυμαστές που δεν είναι ποτέ ευχαριστημένοι. Και το κάτι παραπάνω από δεκάλεπτο Sacrificed Sons επίσης είναι ένα πάρα πολύ καλό κομμάτι. Το Tour de Force όμως του άλμπουμ είναι το 24 λεπτό, το ομώνυμο Octavarium. Είναι ένα επικό κομμάτι, πραγματικά πολύ υψηλών προδιαγραφών, άψογα μελετημένο και σχεδιασμένο, μία από τις καλύτερες συνθέσεις τους, στην οποία κάνουν ένα συγκλονιστικό μίξ των πιο ισχυρών επιρροών τους. Μέσα από αυτό ακούω πράγματα που μου θυμίζουν Pink Floyd και Sign on You Crazy Diamond, ακούω πράγματα που μου θυμίζουν Genesis από Selling England by the Pound, ακούω τους κλασικούς Rush και Yes από Tales of Topographic Oceans, ενώ στο ξέσπασμα του κομματιού που γίνεται από το 1350 και μετά σε ένα οργιαστικό λογοπαίγνιο αναφέρουν πάρα πολλά από τα τραγούδια που τους έχουν επηρεάσει, όπως τα Supper's Ready των Genesis, το Machine Messiah των Yes, το Lucy in the Sky with Diamonds των Beatles και πάρα πολλά άλλα. Από τα καλύτερα άλμπουμς του James Labrie, ο οποίος είναι εξαιρετικός όταν παραμένει στα διαστήματα που του επιτρέπουν οι φωνητικές του δυνατότητες και όχι όταν παρεκτρέπεται από αυτές. Metropolis Part 2 Scenes from a Memory του 1999. Το πρώτο concept album των Dream Theater με πρωταγωνιστή τον Nicholas, ο οποίος μέσα από όνειρα που βλέπει και που τον παραπέμπουν ότι έχει ζήσει και σε κάποια άλλη εποχή, κάνοντας την κατάλληλη ψυχοθεραπεία του, ανακαλύπτει ότι στην προηγούμενη ζωή του ήταν κορίτσι που το έλεγαν Βικτόρια και πέθανε πάρα πολύ νέο. Λοιπόν, θεωρώ το Scenes from a Memory ένα συγκλονιστικό άλμπουμ, για το οποίο βέβαια δεν θα ισχυριστώ ότι είναι και τέλειο, γιατί κάπου έτσι προς τη μέση έχει κάνει κάποια κυλίτσα που ποτέ μου δεν μπόρεσα να την ξεπεράσω. Είναι όμως αυτό που έχει το καλύτερο flow από οποιοδήποτε άλμπουμ των Dream Theater. Είναι από τα πιο έντονα συναισθηματικά φορτισμένα άλμπουμς και έχει και κάποια από τα καλύτερα τραγούδια που έχουν γράψει Dream Theater, όπως ολόκληρη η δεύτερη σκηνή με τα Overture και Strange Déjà Vu, ολόκληρη η τρίτη σκηνή με τα Through My Words και Fatal Tragedy,
το εκπληκτικό slow κομμάτι το Through Her Eyes και φυσικά το Home, που ίσως είναι και το καλύτερο τραγούδι των Dream Theater. Ταυτόχρονα όμως ίσως είναι και το πιο κλασικό και πιο classy έργο τους, και αν δεν κάνω λάθος, που συνήθως δεν κάνω, οι Dream Theater το έχουν ερμηνεύσει ολόκληρο live με συνοδεία συμφωνικής ορχήστρας και χοροδίας, στοιχεία που ταιριάζουν πάρα πολύ στο Scenes from a Memory και το κάνουν ακόμα πιο μεγαλειώδες. Επίσης ο τελευταίος λόγος που καταδεικνύει τη μεγαλειότητα αυτού του άλμπουμ είναι και το υποδειγματικό φινάλε του, γιατί If I die tomorrow, I'll be alright, because I believe that after we're gone, the spirit carries on. Humankind has reached a turning point. What's the conflict at ground zero? Όμως αυτό είναι το άλμπουμ των Dream Theater που εγώ προσωπικά το θεωρώ το κορυφαίο τους. Είναι το πιο πλήρες, το πιο progressive, το πιο heavy metal, το πιο πειραματικό, το πιο ουσιαστικό, το πιο ευαίσθητο, το πιο εύθραυστο, το πιο επικό τους άλμπουμ. 6 Degrees of Inner Turbulence. Τι και αν ξεκινάει λίγο ζόρικα με ένα 14 λεπτό κομμάτι που έχει να κάνει με τους γνωστούς δαίμονες του Portnoy σχετικά με τον εθισμό του στο αλκοόλ, το The Glass Prison, είναι ένα άλμπουμ όμως που έχει απ' όλα, και παρότι έχουν περάσει ακριβώς 20 χρόνια από τότε που έχει κυκλοφορήσει, κάθε φορά που το ακούω ανακαλύπτω καινούργια πράγματα και το λατρεύω όλο και περισσότερο. Είναι ένα έργο υπερβολικά τεχνικό και υπερβολικά μελετημένο, έχει εξαιρετικά παίξηματα και solo μέσα από όλους τους Dream Theater, κυρίως βέβαια από τον Πετρούτσι στην κιθάρα, αλλά και το έργο του Portnoy στο The Great Debate είναι πραγματικά μνημειώδες. Τώρα φυσικά τι να πρωτοξεχωρίσεις, τι τραγούδια να πρωτοξεχωρίσεις από αυτό το άλμπουμ που όλα είναι εξαιρετικά. Από το πρώτο CD, το The Glass Prison, είπαμε, είναι ένα φανταστικό κομμάτι, το Blind Faith, Misunderstood, το The Great Debate θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα κομμάτια των Dream Theater, και φυσικά τη Cats and Power μπαλάντα, το Disappear. Ενώ ολόκληρο το δεύτερο CD είναι κάτι σαν μια σουίτα σε 8 μέρη, που όπως και να το κάνουμε ξεχωρίζει η πολύ εύθραυστη μπαλάντα Good Night Kiss, το Solitary Cell και το πολύ πιο heavy War Inside My Head. Overall θεωρώ ότι αν και διπλό άλμπουμ δεν έχει το παραμικρό filler, δεν κάνει κοιλιά σε κανένα του σημείο, το θεωρώ το καλύτερο άλμπουμ των Dream Theater. Αυτά για τους Dream Theater, να είστε καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.